Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και από ό,τι βλέπετε σήμερα θα κάνουμε και το δεύτερο part της σειράς μας που φτιάχνουμε το πάρκο μου στο Theme Park Tycoon 2. Έχω κάνει ένα ολοκαίνουργιο πάρκο και το φτιάχνω μαζί σας. Λοιπόν, είχαμε μείνει σε αυτό εδώ το σημείο που θα βάλω αυτό εδώ το παιχνίδι. Καθίστε να σας το δείξω. Θα βάλω αυτό εδώ ή αυτό εδώ. Δεν ξέρω ποιο από τα δύο να βάλω. Είναι αλήθεια, το σκέφτηκα και σκέφτομαι για αρχή να βάλω αυτό. Οπότε θα βάλω αυτό. Και τα βάλα ανάποδα, δεν το πιστεύω. Οκ, ένα λεπτό. Build entrance και build exit, ωραία. Εδώ πέρα κάνουμε και αυτά εδώ τα δικά μας τα πραγματάκια. Εδώ, ωραία. Κάνουμε μετά με το wood τα δικά μας επίσης τα πραγματάκια και θα βάλουμε μετά decoration. Ωραία, λοιπόν, καταρχήν θα γράψω wooden, ωραία. Αυτό εδώ νομίζω είναι μια χαρά. Και μετά τώρα θα το κάνουμε decoration, αλλά πιο μετά βασικά. Γιατί τώρα θα φτιάξουμε ένα roller coaster. Ναι. Ωραία. Και θα σας μάθω να φτιάχνετε, όσοι δεν ξέρετε, να φτιάχνετε με advanced editor. Αν και νομίζω όλοι θα ξέρετε. Θα σας μάθω να φτιάχνετε με advanced editor γενικά τρενάκια και τέτοια. Ωραία, λοιπόν. Καταρχάς εδώ πέρα θα βάλω κάδους και πολλά φώτα. Εδώ, εδώ, εδώ. Μετά θα βάλω έναν κάδο εδώ και έναν εδώ. Έναν κάδο εδώ και έναν εδώ. Φώτα εδώ και εδώ. Και εδώ. Εδώ. Ωραία, εντάξει. Νομίζω πως τώρα είμαστε μια χαρά και φωτίζεται και ωραία το παιχνίδι. Αλλά νομίζω πως κάτι λείπει. Δεν ξέρω. Νομίζω κατάλαβα τι λείπει. Neon light. Θα χάσω λεφτά. Αλλά δεν πειράζει. Ή τώρα που το σκεφτόμαι, όχι, δεν χρειάζεται να το κάνω. Θα κάνω ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ και ένα εδώ και είμαι έτοιμος. Και ένα έτσι, ας πούμε, μπορώ να κάνω έτσι για να φαίνεται πιο όμορφο. Νομίζω είναι μια χαρά. Οκ. Λοιπόν, τώρα δεν έχω πολλά λεφτά κανονικά, δεν θα πρέπει να κάνω roller coaster, αλλά για να έχω πιο πολλούς πελάτες, όχι γενικά, να έχω πιο πολλούς πελάτες, απλά να είναι πιο ωραίο το πάρκο, να φαίνεται πιο ωραίο. Να το κάνω εδώ και τώρα θα αρχίσω με το advanced editor. Αλλά πρώτα αρχίσουμε με το basic για να κάνουμε αυτά εδώ τα πράγματα εδώ πέρα. Ωραία, και τώρα αρχίζουμε το advanced. Λοιπόν. Ωραία, η ράγα μπορεί να γίνει μέχρι εδώ μεγάλη, οπότε το έχω. Λοιπόν. Δεν ξέρω, να το κάνω κατευθείαν ανηφόρα. Περιμένετε λίγο. Ναι, με παίρνει ένας φίλος μου. Αφέδεν, αυτό που θα κάνω την σειρά μαζί του. Ωραία, λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ πέρα. Θα το πάω λίγο έτσι. Ναι, ωραία. Μετά θα αρχίσω να το πάω με αυτήν την ελαφριά ανηφόρα
και μετά θα την κάνω μεγάλη. Κάπως έτσι. Πως έτσι, μη φανταστείτε ότι θα την κάνω πολύ μεγάλη. Και ας πούμε ότι θα πέφτει κάπως. Όχι, αυτό νομίζω ότι εδώ πέρα χρειάζομαι να βάλω κάποιες αλυσίδες ακόμα. Ωραία, λοιπόν, τώρα πέφτει έτσι. Α, ωραία ιδέα μας έδωσε στην game. Θα πέφτει έτσι, ναι. Θα είναι very good. Okay. Okay. Μετά θα το βάλω κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Όχι, λίγο πιο μικρό. Νομίζω θα χρειαστεί. Δεν χρειάζεται να κάνουμε υπερβολές. Ωραία. Όχι, δεν μπορώ να κάνω αλυσίδα. Εδώ μπορώ. Όχι, δεν μπορώ. Σκατούλης. Ωραία, λοιπόν. Κάνω κάπως έτσι. Και τώρα θα το γυρνάω πίσω. Όχι, έχω μια άλλη ιδέα. Θα το κάνω κάπως έτσι. Θα πηγαίνει έτσι. Κάπως έτσι. Ναι, νομίζω βγαίνει πιο ωραίο. Και μετά κάπως έτσι. Ωραία, κατεβάζουμε. Ωραία. Και νομίζω πως δεν έχουμε λεφτά. Ωραία. Λοιπόν. Τώρα στέλνω. Ωραία. Τώρα περιμένω να μαζέψουμε λεφτά για να τελειώσουμε το τρενάκι μου. Νομίζω πως είναι αρκετά μεγάλο για 10.000. Είναι πιο μεγάλο από την κάποια πάντως στο κανονικό Magic Park. Νομίζω. Αλλά αυτό θα το δούμε τώρα. Ελπίζω να πηγαίνει τουλάχιστον πιο γρήγορα. Κάτι σαν και αυτό. Ωραία. Το πιο σημαντικό πράγμα. Λοιπόν, να σκεφτώ πώς θα το κάνω. Θα το κάνω έτσι. Μετά θα πατήσω αυτό εδώ, να πάει κάπως έτσι. Και μετά αυτό θα πάει έτσι. Ναι, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Θα βγει πολύ ωραίο. Go get it. Ωραία, βάφουμε τις ράγες. Δεν ξέρω, νομίζω πως έχει πολύ λίγα φώτα. Ας πούμε εδώ πέρα το βράδυ δεν θα φαίνεται πολύ. Δεν πειράζει, αυτό θα το φτιάξουμε στο επόμενο part. Που επίσης θα έχουμε περισσότερα λεφτά, πολλά περισσότερα από την προηγούμενη φορά σίγουρα. Ωραία. Όπα.
εδώ, εδώ. Ωραία. Και τώρα ας το κάνουμε τεστ. Να δούμε, δουλεύει καλά, σταματάει κάπου και τέτοια πράγματα. Ωραία λοιπόν. Ήρθε η ώρα. Ωραία. Μέχρι τώρα είναι καλό. Βασικά, ναι, το ανέβασμα είναι ωραίο πάντα. Ωραία. Ωραία. Οκ. Ωραίο. Οκ. Οκ. Είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά. Ας βάλουμε και λίγο μουσική να ακούγεται. Ωραία. Τίμιο. Πολύ τίμιο θα έλεγα για τα δεδομένα του. Για 10 χιλιάρικα, ας πούμε, είναι πολύ καλό. Οπότε θα συνεχίσουμε έτσι δυναμικά. Ωραία. Μετά θα βάλω wood εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα βάψουμε αυτό εδώ. Αλλά όχι τα lights, προσέχω να μην βάψω τα lights γιατί ήδη έβαψα ένα κατά λάθος. Προσέχω να βάφω μόνο τους κάδους γιατί μετά είναι δύσκολο να ξαναβάφω τα lights. Πάλι πρέπει να τα βάφω. Ωραία. Έχω μια ιδέα για το τι μπορεί να γίνει για να έχει λίγα φώτα το βράδυ αυτό το roller coaster. Ναι, θα είναι λίγο τραγική ιδέα για πρώτο. Δεν θα φαίνεται ωραία. Αλλά για πρώτο είναι καλό, ας πούμε. Τραγική. Ναι, δεν θα είναι ωραία. Πολύ. Απλά, ας πούμε, για φωτισμό κάτι θα κάνει. Έτσι, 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 έτσι. Εδώ πάμε έτσι, πάμε έτσι. Εδώ, ωραία. Καλό αυτό. Εδώ, εδώ. Αυτό εδώ δεν το θέλω. Ναι, νομίζω βασικά σαν πρώτη ιδέα βγαίνει καλό. Σαν πρώτη όμως ιδέα, δηλαδή. Ναι, αυτό. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα βγει έτσι όπως νομίζω, αλλά δεν πειράζει. Έτσι, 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 έτσι και έτσι. Εντάξει, οκ, εντάξει, θα το δούμε πώς φαίνεται το βράδυ και θα συγκρίνουμε. Και μπορεί να βγάλουμε κανένα φως, δεν ξέρω. Όπα, ήλιος, τούτε, cancel. Ωραία, για να δούμε. Από 25 που αρχίσαμε πριν είμαστε στους 44. Νομίζω μεγάλη ανατροπή. Θα έλεγα. Μπορώ να βάλω να φωτίζεται και το καρουζέλι ίσως, αλλά νομίζω μετά θα πάνε πολλά τα φώτα. Δεν ξέρω. Παιδιά, όλοι στο πάρκο μου βρήκατε να έρθετε. Τι φάση. Οκ. Λοιπόν, λέω να βάλω και φώτα εδώ.
έτσι, έτσι, έτσι. Α, ναι, νομίζω έτσι είναι καλύτερο. Και εδώ μπορώ να βάλω. Θα χρησιμοποιήσω το Disable Collisions, αλλά στο πολύ shaping εδώ. Ναι, νομίζω τώρα πως τον κατάλαβα τι είπες, σίγουρα. Ναι, σε καταλαβαίνω φίλε, ναι. Ό,τι πεις. Μπρο, δεν ξέρω καν τι γλώσσα μιλάει. Τι είναι αυτά, ουκρανικά, ρώσικα, μάλλον κάτι τέτοιο. Ωραία. Φύγε από μπροστά μου. Θέλω να κάνω το πάρκο μου. Όπα! Εδώ ξεχάστηκα πράγματα. Εδώ μείναμε έναν ιό να πιέσει. Γιατί δεν σταματάει να μ' ακολουθάει. Τι θέλει από τη ζωή μου. Ωραία. Να. Devil, hey yo. Hey yo. Έξω το κακό από το σπίτι. Φύγε κακό από το σπίτι. Σορκισμένο το κακό από το σπίτι, Παναγία μου. Φύγε ρε. Φύγε ρε. Φύγε. Με κυνηγάει το δαιμόνιο. Βοήθεια. Τώρα θα παίξω και κυνηγητό με το δαίμονα όντως τώρα. Οκ. Νομίζω καλό βγήκε το πάρκο. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και νομίζω κάναμε μεγάλη ανατροπή σε αυτό το βίντεο. Δυνατό, δηλαδή από 25 πήγαμε στους 48. Νομίζω πήραμε αρκετά άτομα. Και αυτό. Είναι αλήθεια, όσο πιο πολύ χρόνο να κάνουμε βίντεο, τόσο πιο πολύ θα παίρνουμε. Αλλά δεν θέλω να βγαίνουν και πολύ μεγάλο το βίντεο. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, όπως είπα, ελπίζω να σας άρεσε. Δεν ξέρω. Θα ήθελα 3 likes από εσάς. 3 likes. Αλλά δεν θέλω 3 likes για το part 3. Το part 3 θα το κάνουμε ότως ή άλλως. Απλά θέλω 3 likes. Δεν ζητάω πολλά νομίζω. Ζητάω πολλά, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, αυτό θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο από το Magic Park και από μένα. Bye!